Είναι στα 35. Είναι ιταλικό. Ιταλική εταιρεία, θα το δείτε κιόλας μόλις το παραλάβετε. Δεν υπάρχει αυτό το φουλάρι, έχει έρθει από το εξωτερικό. Το έχουν πάρει όλα τα fashion του Cheap and Style. Η Εύη, το έχει πάρει η Ζωή Λίνο. Αυτή η παραλία θα είναι το άλλο. Λοιπόν, το πρόλαβε η Ρούλα στα Ματίνα. Λοιπόν, εσύ θα κρυώσεις την παραλία. Το πρόλαβε η Ρούλα στα Ματίνα. Μη στείλεις το δικό σου για να σου πάρει κάτι. Το έχουν πάρει όλα τα fashion icon. Για να ρωτήσω, Εύη, λοιπόν, το έχεις φορέσει στην παραλία. Παραλία αποκλείεται γιατί δεν έχει πάει παραλία. Το έχεις φορέσει αυτό το φουλάρι? Δεν υπάρχει, είναι sold out, κορίτσια, το συγκεκριμένο. Μας έχει έρθει από Ιταλία και είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραίο. Τι μου έχετε πει παρακαλώ? Στα 35. Μάλιστα. Το δίπλωσα κιόλας. Και ξέρετε τι κάνει?